Συνεχίζουμε λοιπόν στα Βορείο Ελλάδος παρεμβάσεις και στο δεύτερο μέρος έχουμε την χαρά να φιλοξενούμε τον πρόεδρο των εργαζομένων του νοσοκομείου Δράμας, τον κύριο Γιάννη Παπαδόπουλο, σε σύνδεση μέσω Skype, γιατί είναι στην Αθήνα και συμμετέχει στην 24ωρη πανελλαδική πανηγειονομική απεργιακή κινητοποίηση που αφορά αιτήματα του συγκεκριμένου χώρου. Κύριε Παπαδόπουλε, καλησπέρα σας. Καλησπέρα κυρία Κυριστανίδου. Πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να εκφράσω τα θερμά μου συλληπιτήρια στην απώλεια ενός συνδημότη μας που στην προσπάθειά του να σώσει τη ζωή ενός σκύλου έχασε τη ζωή του παρασυρώμενος από ένα λεωφορείο του ΚΤΕΛ. Θερμά συλληπιτήρια στην οικογένειά του, γνωριζόμασταν κιόλας με τον Κώστα. Καλό ταξίδι να έχει. Εδώ πρέπει να πω ότι πρέπει να είμαστε πιο προσεκτικοί, να μην έχουμε άλλα τέτοια δυσάρεστα νέα. Δυστυχώς είναι από αυτά τα νέα που μας συγκλονίζουν εκείνη τη στιγμή, αλλά τελικά υπάρχει τόσο πολύ αίμα στην ελληνική άσφαλτο, κύριε Παπαδόπουλε, που δεν ξέρω, θα πρέπει πραγματικά κάποια στιγμή να το δούμε πολύ διαφορετικά, να το αντιμετωπίσουμε μάλλον το ζήτημα αυτό το πολύ σοβαρό που κλείνει σπίτια, δημιουργεί χιλιάδες τραυματίες, ανθρώπους οι οποίοι δυστυχώς δεν μπορούν να συνεχίσουν τη ζωή τους έτσι όπως την είχαν. Είναι μια πραγματικότητα την οποία κάποια στιγμή πρέπει η κοινωνία μας όντως να την δει με διαφορετικό μάτι και να την αντιμετωπίσουν όλοι, και υπεύθυνοι και όλοι εμείς, γιατί υπεύθυνοι είμαστε όλοι, με έναν διαφορετικό, πολύ σοβαρό τρόπο. Είναι μια σκληρή πραγματικότητα, την οποία απλώς θυμόμαστε για δευτερόλεπτα ή για 2-3 μέρες και μετά συνεχίζουμε. Να πάμε όμως σε αυτό το ζήτημα που, όπως είπαμε, σας έκανε να βρίσκεστε στην Αθήνα, σε μια κίνηση η οποία αφορά την διεκδίκηση από πλευράς της ΠΟΕΔΗΝ διάφορων ζητημάτων που αφορούν τόσο τον χώρο εργασίας σας, όσο όμως και τον χώρο παροχής υπηρεσιών προς όλον τον ελληνικό λαό. Γιατί τα νοσοκομεία, κύριε Παπαδόπουλε, ξέρουμε ότι είναι κάτι που μας αφορά όλους. Πείτε μας τον λόγο που είστε στην Αθήνα. Ναι, πραγματοποιήθηκε η 24ωρη πανελλαδική πανηγειονομική απεργία. Κινηθήκαμε σήμερα από την πλατεία Μαβίλης με βροχή στην Αθήνα, να σας πω. Κινηθήκαμε προς το Ελληνικό Κοινοβούλιο, μετά στο Υπουργείο Οικονομικών και καταλήξαμε στο Υπουργείο Υγείας, όπου μια δεκαμελή αντιπροσωπεία που ήμουνα και εγώ μέσα στην ομάδα που τελικά συναντήσαμε τον Υπουργό Υγείας. Από τη συνάντηση που είχαμε μέσα στο Υπουργείο, από την πλευρά τουλάχιστον τη δικιά μας ως πρόεδρος του Σωματείου Εργαζομένων του Γενικού Νοσοκομείου της Δράμας, κατέθεσα και ιδιοχείρος την επιστολή που είχαμε στείλει προημερών στον Υπουργό Υγείας, και να σας πω ότι ξεκινώντας στην τοποθέτησή μου να αναλύω τα προβλήματα του νοσοκομείου της Δράμας, ο κύριος Υπουργός με διέκοψε, μου είπε ότι είναι γνώστης, έχει διαβάσει δηλαδή την επιστολή που του έχουμε αποστείλει, και μάλιστα ξεκίνησε μια διαδικασία όλο αυτό το διάστημα από τη στιγμή που του είχαμε στείλει την επιστολή και μετά να συζητάει και με τη διοίκηση του νοσοκομείου, αλλά και να προσπαθεί, από ό,τι μας είπε ο ίδιος, να βρει ουσιαστικές λύσεις για το νοσοκομείο της Δράμας. Μάλιστα χαριτολογώντας μου είπε άμα μπορώ να του βρω κάποιο γιατρό και αυτός θα τον προσλάβει. Εκεί να σας πω ότι του είπα ότι γνωρίζω γιατρούς, τουλάχιστον στο κομμάτι της ψυχιατρικής, ψυχίατρου δηλαδή, που θέλει να εργαστεί στο κέντρο ψυχικής υγείας, και ότι αυτό που απομένει είναι να προκηρυχθεί η θέση. Όλα αυτά τα σημείωσε, τα πήρε υπόψη ο κύριος Υπουργός. Περιμένουμε να δούμε το επόμενο διάστημα πώς θα κινηθεί. Φαίνεται ότι τον απασχόλησαν όλα όσα του είχαν επισημάνει. Μάλιστα μας είπε ότι στις σκέψεις του είναι και ένα νομοσχέδιο το οποίο θα χαρακτηρίζει αυτά τα νοσοκομεία της επαρχίας που αντιμετωπίζουν αυτά τα ιδιαίτερα προβλήματα, όπως και το νοσοκομείο της Δράμας, ώστε να δοθούν κίνητρα να χαρακτηριστούν ως άγωνα, αλλά όχι μόνο στο χαρακτηρισμό,
αλλά στο να δοθούν ουσιαστικά κίνητρα, γιατί ανταλαμβάνεται και ο ίδιος, όπως μας είπε, τα προβλήματα που αντιμετωπίζει το νοσοκομείο της Ράμας, της Ξάνθης, χαρακτηριστικά, και ότι με αυτά τα κίνητρα που θα δώσει και σε επίπεδο μισθολογικό, θα είναι, πώς το λένε, θα έχουν το επόμενο διάστημα αποτελέσματα. Εκεί, από τη δικιά μας την πλευρά, προσθέσαμε ότι ένα από τα κίνητρα θα μπορούσε να ήταν η αύξηση του επιδόματος της παραμεθορίου. Να σας πω ότι έχει γίνει η διάσκηση στο επίδομα παραμεθορίου για τους στρατιωτικούς, αλλά εξαιρούνται οι υπόλοιποι δημόσιοι υπάλληλοι της περιοχής μας. Εκεί μου είπε να μην του βάζω πολλά, αλλά ήταν και ένα από αυτά που σημείωσε στην ατζέντα του. Να πω ότι από τις γενικές δεσμεύσεις, από τα γενικά ζητήματα που του θέσαμε, όσον αφορά τις προσλήψεις προσωπικού, μας είπε ότι ολοκληρώνονται οι διαδικασίες της 7K που είχαν ξεκινήσει, να σας θυμίσω, από τον Αύγουστο του 2022 και μέχρι σήμερα δεν έχουν ολοκληρωθεί, γιατί για το νοσοκομείο της Ράμας περιμένουμε 36 νοσηλευτές να στελεχώσουν στο νοσοκομείο της Ράμας, το οποίο θα μας δώσει μια ανάσα. Μας είπε ότι ολοκληρώνονται αυτές τις μέρες και μας άφησε ανοιχτό ότι εδώ χρειάζεται μια γενναία απόφαση, ώστε να γίνουν μαζικές προσλήψεις στο σύστημα υγείας, και μάλιστα με έκανε εντύπωση ότι σε αυτά ότι παραδέχτηκε ότι η μισθή μας, ο τρόπος εργασίας που υπάρχουν μέσα στα νοσοκομεία οδηγεί σε έναν κόσμο να μην επιλέγει, σε υγειονομικούς εργαζόμενους να επιλέγουν το δημόσιο σύστημα υγείας, και ότι πρέπει, πώς το λένε, με άλλους όρους, με αυτούς τους όρους δηλαδή που βάζουμε και εμείς ως συνδικαλιστικό κίνημα, την βελτίωση τη στελέχωση μαζικά στον χώρο της υγείας, τη μονιμοποίηση όλων των συμβασιούχων, και πώς το λένε, την βελτίωση των μισθολογικών, ώστε να μπορεί τα νοσοκομεία να παίξουν, πραγματικά να στελεχωθούν και να παίξουν έναν ουσιαστικό ρόλο έτσι πως πρέπει να παίξουν. Νομίζω ότι η πίεση που ασκήσαμε, τουλάχιστον από τη δικιά μας την πλευρά των σωματείων εργαζομένων, έφερε κάποια αποτελέσματα. Υπό αυτήν την έννοια όμως δεν πρέπει να επησυχάζουμε. Νομίζουμε ότι πρέπει να συνεχίσουμε αυτή την πίεση που ασκούμε προς το Υπουργείο Υγείας. Ήδη από τη συνάντηση που είχε το Σωματείο Εργαζομένων με τον Εμπορικό Σύλλογο, αποφασίσαμε σε μια μεγάλη σύσκεψη φορέων, σωματείων, συλλόγων, ΑΜΕΑ, καρκινοπαθών, όσους αφορά αυτών των αγροτών. Έχουμε καταλήξει μια ημερομηνία για τις 13 του μήνα και ώρα 6 στο Δημαρχείο της Ράμας, όπου όσοι επιθυμούν με την ιδιότητα είτε του Προέδρου είτε μέλους κάποιου σωματείου, κάποιου συλλόγου, εμείς θα στείλουμε και πρόσκληση, αλλά το αναφέρω και μέσα από το σταθμό σας, γιατί άνθρωποι είμαστε, μπορεί να παραλείψουμε και να ξεχάσουμε κάποιον. Στις 13 του μήνα και ώρα 6 στο Δημαρχείο της Ράμας θα πραγματοποιήσουμε μια πολύ μεγάλη σύσκεψη. Εδώ είναι ευθύνη όλων μας να συμμετέχουμε σε αυτή τη σύσκεψη, ώστε να πάρουμε αποφάσεις. Μάλλον θα καταλήξουμε σε ένα πολύ μεγάλο πανοραμινό συλλαλητήριο, και από εκεί πρέπει να σταλεί ένα τόσο ηχηρό μήνυμα, ώστε να φτάσει σε όλη την Ελλάδα και ιδιαίτερα στο Υπουργείο Υγείας, ώστε αυτά τα αποτελέσματα, έστω τα μικρά, έστω σε επίπεδο υποσχέσεων, να μπορέσουμε, πώς το λένε, μέσα από την πίεσή μας, μέσα από την προσπάθειά μας, να τα δούμε και στην πράξη. Η παρουσία σας στο γραφείο. Η παρουσία σας στο γραφείο του Υπουργού σήμερα, κύριε Παπαδόπουλε, ήταν ως μέλος του ΔΣ της ΠΟΕΔΗΝ, αλλά ταυτόχρονα βλέπουμε ότι εκμεταλλευτήκατε τον χρόνο και καταθέσατε ένα μεγάλο μέρος των αναγκών και ετοιμάτων ταυτόχρονα που αφορούν στο νοσοκομείο της Δράμας. Σχετικά με την απεργιακή κινητοποίηση της ΠΟΕΔΗΝ σε πανελλαδικό επίπεδο, ποια ήταν η αιτία που κινητοποιήθηκαν? Είχαν κάποια κοινά στοιχεία, σημεία με αυτά τα οποία αναφέρετε? Είναι και κάποια άλλα ζητήματα τα οποία αφορούν πανελληνίως όλα τα νοσοκομεία και όλους τους εργαζόμενους σε αυτά? Δώστε μας λίγο ακριβώς την αιτία αυτής της πανελλαδικής κινητοποίησης. Βεβαίως. Κοιτάξτε, λίγο πολύ τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε στην υγεία είναι κοινά. Σε τρεις πυλώνες κινηθήκαμε. Ένα έχει να κάνει
με τις προσλήψεις προσωπικού, και αυτό που σας είπα ότι ολοκληρώνεται η 7K και ετοιμάζονται κάποιες προκηρύξεις, μένουν να τις δούμε, πόσο γενναίες και πόσο θα καλύψουν, μιλάμε, ξεπερνάνε περίπου 40.000 κενά έχουμε στα νοσοκομεία. Το δεύτερο ζήτημα που μας απασχόλησε ήταν η μονιμοποίηση όλων των συμβασιούχων και μετά να γίνουν οι προσλήψεις. Δηλαδή, εμείς δεν θέλουμε να μονιμοποιηθούν μόνο οι συμβασιούχοι και να μείνουν μία από τα ίδια, αλλά να γίνουν μόνιμοι οι συμβασιούχοι και από εκεί και πέρα, ό,τι προσλήψεις γίνουν, να καλύψουμε τα υπάρχον κενά. Το τρίτο ζήτημα που μας απασχόλησε και έχει να κάνει με αυτό που βιώνουμε στην καθημερινότητά μας, με την ακρίβεια δηλαδή, ότι ακόμα και εμείς οι υγειονομικοί, όλοι, δεν αφορά μόνο τους υγειονομικούς, αλλά το σύνολο της κοινωνίας μας, μέσα από με τον άνοδο βλέπουμε για το μήνα Οκτώβριο ότι ο πληθωρισμός είχε πολύ μεγάλη άνοδο, ότι από αυτήν την έννοια λέω ότι δεν μας φτάνουν οι μισθοί για να μπορούμε να βιοποριστούμε. Και ότι και σε ευρωπαϊκό επίπεδο έχουμε από τους χαμηλότερους μισθούς. Δηλαδή το τρίτο κομμάτι ήταν η ακρίβεια και τα μισθολογικά μας, και το τέταρτο φυσικά η χρηματοδότηση των νοσοκομείων για να μπορούν να λειτουργούν με αυτάρκεια. Αυτά ήταν οι 4 βασικοί πυλώνες που κινηθήκαμε μέσα σε αυτή τη συζήτηση. Εμείς μέσα από αυτή την κουβέντα καταφέραμε να μιλήσουμε για τα ιδιαίτερα προβλήματα που αντιμετωπίζει το νοσοκομείο της Δράμας αλλά και η επαρχία, γιατί το συνδέσαμε και με το κλείσιμο της ΜΕΘ της Ξάνθης, γιατί αντιμετωπίζαμε και εμείς το κλείσιμο της ΜΕΘ, και μετά από τη δικιά μας πάλι πίεση καταφέραμε χθες μόλις να ξεκινήσει η λειτουργία της ΜΕΘ της Δράμας, με μετακίνηση για 10 μέρες γιατρών από άλλα νοσοκομεία. Σας είπα ότι προσπαθήσαμε να ανοίξουμε την κουβέντα, να πούμε ότι δεν γίνεται με μετακινήσεις γιατρών να λειτουργούμε προσωρινά, πρόσκαιρα, και την παθολογική μας κλινική, αλλά και τη ΜΕΘ και άλλα κομμάτια του νοσοκομείου μας. Σας είπα ότι διεκόπηκε η κουβέντα, ήταν πλήρως ενημερωμένος για όλα τα ζητήματα. Μάλιστα μου είπε ότι καθημερινά προσπαθεί, επικοινωνεί, αναγνώρισε τα προβλήματα που αντιμετωπίζει το νοσοκομείο της Δράμας. Μάλιστα το είπε πολλές φορές για το νοσοκομείο της Δράμας, πολλές φορές αναφέρθηκε. Νομίζουμε ότι ανοίξαμε αυτιά, να ακουστούμε. Μάλλον ήθελαν να ανοίξουν αυτά τα αυτιά από ό,τι κατάλαβα, και θα ήθελα, κύριε Παπαδόπουλε, να μας πείτε τον τρόπο με τον οποίο βλέπετε να γίνεται η δεν είναι σωστή λέξη η διαχείριση του ζητήματος αυτού, αλλά αυτή την ώρα αυτό μπορώ. Δηλαδή ο τρόπος με τον οποίο βλέπετε ο Υπουργός, ο κ. Χρυσοχοΐδης, να αξιολογεί τις καταστάσεις και φυσικά με ό,τι δυνατότητες έχει να παρεμβαίνει. Το κάνει αυτό, κύριε Παπαδόπουλε? Εισπράξετε αυτή την διάθεση, αν μη τι άλλο, προκειμένου να διευθετηθούν όσο πιο σύντομα γίνεται αυτά τα πολύ σημαντικά ζητήματα? Κοιτάξτε, εμείς σε πρώτη φάση καταφέραμε να πάρουμε υποσχέσεις. Εντάξει, υποσχέσεις παίρνουμε ενίοτε. Κάτι είναι. Μένει αυτές οι υποσχέσεις να τις δούμε στην πράξη, να υλοποιούνται. Είναι πολλά τα ζητήματα που αφορά την υγεία. Νομίζω ότι βήμα-βήμα, ασκώντας και πίεση, νομίζω ότι την πίεση δεν την ασκούμε εμείς μόνο επειδή πάμε εκεί με την παρουσία μας και με τη φάτσα μας. Νομίζω ότι την πίεση την ασκεί ο ίδιος ο λαός. Όταν πάει σε ένα νοσοκομείο και βλέπει τα προβλήματα που αντιμετωπίζει, όταν δεν μπορεί να βρει την υγεία του, και αυτό αντανακλά αυτή τη δυσαρέσκεια, διαχέεται στην κοινωνία μας. Νομίζω ότι αυτή η δυσαρέσκεια φτάνει στα αυτιά των Υπουργών, και νομίζω ότι όσο αυτή την αναγκαιότητα και στην επαρχία και τα επαρχιακά νοσοκομεία να λειτουργούν πραγματικά, να αντιμετωπίζουν τον ασθενή, να λύνουν προβλήματα, να μην θέλουμε να λειτουργούμε στο 2023, όχι στο 1950. Νομίζω ότι όσο ασκούμε αυτή την πίεση, όσο ο λαός είναι ενεργός, όσο οι συμπολίτες μας μπαίνουν μπροστά και διεκδικούν, όχι μόνο για το νοσοκομείο, εγώ πιστεύω για όλα τα ζητήματα. Είναι αυτό που λέμε πολλές φορές μέσα από το κανάλι και εδώ που το συζητάμε, ότι κανένας αγώνας δεν πάει χαμένος. Νομίζω σε αυτή την κατεύθυνση κινούμαστε.
Παπαδόπουλε, επειδή ξέρουμε πολύ καλά ότι οι δαπάνες για την δημόσια υγεία είναι εδώ και χρόνια κολλημένες κάπου, έτσι. Βλέπετε μέσα στην συνάντηση, κατά τη διάρκεια της συνάντησης που είχατε με τον Υπουργό, είδατε να υπάρχει κάποιο σκεπτικό σε σχέση με την λίγο παραπάνω, έτσι, στήριξη του τομέα αυτού οικονομικά? Γιατί όλα ξεκινούν και τελειώνουν εκεί, νομίζω, έτσι. Εξαιτίας των χρημάτων, εξαιτίας των χρεών, εξαιτίας όλων αυτών δεν υπάρχει και η κατάλληλη ανάλογη υπηρεσία που μας αξίζει, νομίζω, έτσι. Ακριβώς αυτή ήταν και η απάντηση του Υπουργού, ότι όλα αυτά τα ζητήματα που του θέσαμε στο τραπέζι, ακόμα και τη χρηματοδότηση των νοσοκομείων που είναι πολύ χαμηλή, 1.200.000 νομίζω περίπου είναι για όλα τα νοσοκομεία, περίπου στο 5% του πληθυσμού. Όχι 1 δισεκατομμύριο. Τέλος πάντων. Είναι το 5% των δημοσίων δαπανών να κατατίθεται στην υγεία, ναι. Του ΑΕΠ. Ναι. Καταλαβαίνει ότι αυτό το ποσοστό ότι είναι χαμηλό, ότι πρέπει να το διεκδικήσει με το Υπουργείο Οικονομικών, οπότε όποια απόφαση και να πάρει το Υπουργείο Υγείας έχει να κάνει, δηλαδή ακόμα και για τις ανανεώσεις των συμβασιούχων που δεσμεύτηκε ότι τουλάχιστον για το νοσοκομείο της Δράμας, να σας πω ότι δεσμεύτηκε ότι κανένας συμβασιούχος επικουρικός δεν θα απολυθεί καμιά ειδικότητα, δηλαδή από νοσηλευτή, παραϊατρικών εργαστικών, δηλαδή, είτε γενικό κατοικόντων, βοηθός θαλάμου, τεχνική υπηρεσία, ότι δεσμεύεται ότι κανένας συμβασιούχος επικουρικός δεν θα απολυθεί. Θα ανανεώσει δηλαδή για ένα χρόνο και για τη χρονιά του 24. Όσον αφορά, γιατί έχουμε μέσα και συμβάσεις του ΑΕΡ, έχουμε περίπου, στη Δράμα έχουμε 22 συναδέλφους που εργάζονται για 6 χρόνια. Εδώ να σας πω ότι υπάρχει μια μεγάλη αδικία για τους συμβασιούχους του ΑΕΡ, οι οποίοι εργάζονται με τις ίδιες συνθήκες, με τα ίδια ωράρια, με τα ίδια νυχτέρια, αλλά δεν αμείβονται το ίδιο. Δεν παίρνουν, πώς το λένε, παραμεθόριο, δεν παίρνουν ανθυγιεινό, παίρνουν δηλαδή αυτά που προβλέπεται από τον ΑΕΡ. Εδώ εμείς τους βάλαμε το ζήτημα, τουλάχιστον σε πρώτη φάση, αφού δεν μπορεί μέχρι να μονιμοποιηθούν, να τους μετατρέψουν και αυτούς σε επικουρικό προσωπικό, ώστε να έχουν τα ίδια μισθολογικά με το υπόλοιπο προσωπικό και να ανανεώνονται και αυτοί, όπως ανανεώνονται όλοι οι επικουρικοί. Κύριε Παπαδόπουλε, επειδή αναφερθήκατε προηγούμενα στη λειτουργία της ΜΕΘ, λίγο να δούμε σε σχέση με το νοσοκομείο μας και τον τρόπο με τον οποίο αναφερθήκατε. Και είπατε για 10 μέρες θα γίνεται μεταφορά γιατρού. Μετά, εμείς θεωρούμε ότι επαναλειτουργήσε η ΜΕΘ και θα έχει συνέχεια. Αυτό το 10 μέρες μου ακούστηκε λίγο διαφορετικό. Για πείτε μας, τι ακριβώς καθεστώς, με τι καθεστώς θα λειτουργεί πλέον από εδώ και στο εξής η ΜΕΘ? Ωραία. Η ΜΕΘ της Δράμας αυτή τη στιγμή υπηρετούν 2 γιατροί. Οι εφημερίες που μπορούν να δώσουν αυτοί οι γιατροί, αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι δεν φτάνουν. Για να συμπληρώσουμε τις υπόλοιπες εφημερίες, υπάρχει και μια απόφαση από την 4η Υγειονομική και από το Υπουργείο, τη μετακίνηση γιατρών από την Καβάλα και από τη Θεσσαλονίκη, οι οποίοι θα μετακινούνται για 10 μέρες. Φυσικά αυτή η απόφαση βγήκε μόνο για τον μήνα Νοέμβρη. Μένει να δούμε τι θα γίνει τους υπόλοιπους μήνες. Σας είπα, είναι γνώστης ο Υπουργός, του είπαμε ότι δεν γίνεται με μετακινήσεις. Δεν επέτρεψε να γίνει καν αυτή η κουβέντα. Νομίζω ότι είναι σε μια εξέλιξη η όλη τη συζήτηση. Εγώ αντιλαμβάνομαι τις δυσκολίες να απαντήσει στα ερωτήματα που του θέσαμε. Μάλιστα, τελειώνοντας τη συνάντηση, του κατέθεσα την επιστολή του Σωματείου, την οποία του ζήτησα να μου την απαντήσουν. Δηλαδή δεν τα θέσαμε για να την καταθέσουμε. Ζητάτε απάντηση. Πραγματικά να μας απαντήσει, αν θέλει, αφού συμφωνεί μαζί μας, αφού αντιλαμβάνεται την αναγκαιότητα της λειτουργίας της ΜΕΤ, της παθολογικής κλινικής, σε όλα αυτά που του θέσαμε, ότι έχουμε δίκιο, ότι υπάρχει πρόβλημα, του θέσαμε και συγκεκριμένες προτάσεις για να τις λύσουμε. Καταλαβαίνουμε ότι αυτές οι αποφάσεις και οι υλοποιήσεις του νόμου θέλουν ένα χρονικό περιθώριο ώστε να υλοποιηθούν, να γίνουν νόμοι, να φτάσουν να λειτουργούν. Αλλά νομίζω ότι τουλάχιστον πρέπει να δούμε την πρόθεση, να φτάνει το νομοσχέδιο στη Βουλή, να φτάνουν αυτά που συζητάμε, δηλαδή
να φαίνεται ότι προχωράνε, ότι υπάρχει μια βελτίωση των συνθηκών. Και αν υπάρχει αυτή η βελτίωση, μην νομίζετε, ένας γιατρός, οι γιατροί όλοι, ή το προσωπικό, ή οι νοσηλευτές, παρακολουθούν τις εξελίξεις. Δεν είναι αμέτωχοι σε αυτή την κοινωνία, δεν είναι μακριά. Όταν βλέπουν ένα Υπουργείο, όταν βλέπουν ότι υπάρχουν οι προθέσεις για να βελτιωθούν οι συνθήκες, νομίζω ότι και αυτοί θα το σκεφτούν καλύτερα στο να εργαστούν στο νοσοκομείο της Δράμας ή σε οποιοδήποτε επαρχιακό νοσοκομείο και όποιο νοσοκομείο της χώρας θέλουν να εργαστούν. Σας είπα ότι όσο θα πιέζουμε σε αυτή την κατεύθυνση, τόσο περισσότερα θα κερδίζουμε. Κάναμε ένα βήμα, δεν ξέρω τι αποτελέσματα θα έχουμε, αν θα είναι σε τέτοια θετική κατεύθυνση ώστε μπορούμε να μιλήσουμε για μια μεγάλη νίκη. Κρατάμε μικρό καλάθι, αλλά παρόλα αυτά είμαστε αισιόδοξοι. Εγώ καταλαβαίνω σήμερα, δηλαδή μίλησα με αρκετούς συναδέλφους από το νοσοκομείο που λέει μακάρι από αυτά που συζητήσαμε να γίνουν μερικά, γιατί θα ελαφρύνουν τις πλάτες. Πάντως το κλίμα, από ό,τι καταλαβαίνω, κύριε Παπαδόπουλε, γιατί και εδώ στο στούντιο πολλές φορές έχουμε συζητήσει το θέμα και της κυβερνητικής πολιτικής στο κομμάτι της υγείας και τα προβλήματα του νοσοκομείου, θα ήθελα να μας δώσετε εν κατακλείδη έτσι το κλίμα το οποίο εκτιμήσατε ότι υπήρχε σήμερα. Πώς σας φάνηκε σε σχέση με παλαιότερες συναντήσεις και επικοινωνίες που είχατε με το συγκεκριμένο Υπουργείο? Σύντομα μόνο. Κοιτάξτε, εδώ να παραδεχτούμε ότι είναι από τους υπουργούς που μας συνάντησε. Αυτό δεν μπορούμε να μην πούμε ότι είναι σε θετική κατεύθυνση, γιατί κανένας υπουργός δεν μας συναντούσε όλα αυτά τα χρόνια. Αυτό είναι ένα θετικό. Φαίνεται ότι μεγάλα λόγια δεν ακούσαμε, ούτε ουσιαστική, ούτε μονιμοποίηση όλων των συμβασιούχων, ούτε όλο αυτό το πλαίσιο των υγειονομικών που βάλαμε. Εννοείται ότι είμαστε πολύ πίσω από αυτά που διεκδικούμε. Αυτό όμως που μπορώ να πω ότι είναι σε θετική κατεύθυνση είναι ότι καταφέραμε να ακουστούν τα προβλήματά μας, ότι γίνεται μια κίνηση έστω να βρεθούν κάποιες λύσεις. Νομίζω τουλάχιστον όσον αφορά τα νοσοκομεία της επαρχίας και ιδιαίτερα το νοσοκομείο της Δράμας, ήταν ενήμερος και ότι μπορεί να έχουμε το επόμενο διάστημα μια αντιστροφή αυτής της κατάστασης, έστω και μικρή, εάν όντως δοθούν αυτά τα κίνητρα και ποια θα είναι αυτά τα κίνητρα και σε γιατρούς και στο προσωπικό, για να δούμε αν θα φέρουν αποτέλεσμα. Αυτό φυσικά θέλει ένα βάθος χρόνου, αλλά ας δούμε το νομοσχέδιο, δεν είμαστε εμείς αρνητικοί ούτε να αναθεματίσουμε από τώρα, εάν δεν δούμε, αν δεν δούμε τι θα νομοθετήσει, να δούμε πώς εξελίσσεται τα πράγματα, δεν μπορούμε να κάνουμε κριτική για να κάνουμε. Εμείς είμαστε να κάνουμε κριτική ώστε όσο γίνεται καλύτερα το νοσοκομείο, το σύστημα υγείας. Σε αυτή την κατεύθυνση θα κινηθούμε και το επόμενο διάστημα. Είναι πολλά τα ζητήματα που μας απασχολούν, στο να φτάσουμε αυτό που λέμε ότι τα νοσοκομεία πρέπει να είναι δημόσια, να μην λειτουργούν ως επιχειρήσεις, πραγματικά ο πολίτης να έχει ένα σύγχρονο. Είμαστε πολύ πίσω από αυτό. Είμαστε πολύ πίσω. Μπροστά μας έχουμε τώρα και τις αξιολογήσεις των διοικητών, αλλαγή πολιτικής, πορείας, ένα σωρό πράγματα. Θα τα συζητήσουμε όλα αυτά εν ευθέτω χρόνο, κύριε Παπαδόπουλε. Σε αυτό το θέμα να σας πω ότι ολοκληρώνεται το νομοσχέδιο για το πώς θα αξιολογηθούν οι νέοι διοικητές, ότι όλοι οι διοικητές πάνε για αλλαγή. Κάνουμε και αυτές τις εξελίξεις, όχι ότι έχουμε αυταπάτες ότι ένας διοικητής μπορεί να λύσει ένα πρόβλημα σε ένα... Θα παρακολουθούμε όλα. Θα παρακολουθούμε και περιμένουμε τις θετικές προς όφελος όλων ημών εξελίξεις. Κύριε Παπαδόπουλε, ευχαριστούμε πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Ωραία. Λοιπόν, η σύνδεση με το μέσω Skype πάντοτε μπορεί να δημιουργήσει κάποια μάλλον προβλήματα κάποιες φορές. Φίλες και φίλοι, και με την κουβέντα που είχαμε με τον κύριο Παπαδόπουλο, πρόεδρο των εργαζομένων στο νοσοκομείο της Δράμας, φτάσαμε στο τέλος της εκπομπής μας. Από όλους εμάς να έχετε μια καλή συνέχεια.